Βέβαια, αντί να ευχαριστήσει και εμένα, γιατί άλλος μπορεί να ευχαριστιόταν σε αυτή την περίπτωση. Καταλάβατε ότι κάτι δεν πάει καλά. Ακριβώς, ναι. Πριν είχατε πληρώσει όμως. Όχι, δεν είχα πληρώσει ακόμα. Η αλήθεια είναι ότι είχα ιδέα πρωτού ακόμα επικοινωνήσω με την συγκεκριμένη εταιρεία. Πληρώσατε? Ναι, πλήρωσα τελικά. Ο λόγος που το έκανα. Γιατί τουλάχιστον οι άλλοι ήταν ανυποψίαστοι. Εσείς... Όχι, είχα πλήρης ιδέα και μάλιστα το έκανα γιατί καταλήξαμε με τον συγκεκριμένο κύριο να του πω ότι αυτό που κάνετε είναι ψευτιά. Τα λεφτά τα πήρατε πίσω? Όχι, είμαι σε μια διαδικασία όμως όπου θέλω να το κυνηγήσω. Τη μοτοσυκλέτα σας την πουλήσανε? Εκείνη όχι, σαφώς. Την πουλήσατε εσείς? Ούτε εγώ ακόμα. Υπάρχει μια μοτοσυκλέτα προς πόλη. Ορίστε. Πόσα χρήματα? 160 ευρώ. 160 ευρώ είναι τα ρίστα. Είναι σταθερό αυτό. Ελάτε να δούμε τώρα κάτι Δηλαδή, το οποίο. Είτε πουλάς σπίτι 450.000, είτε πουλάς μηχανή 6.000. 160 ευρώ πληρώνεις. Είναι το εξής κόλπο. Σου λέει. Σαρώνει το μικρό τίμημα. Είναι τα λεφτά λίγα. Τα δίνεις γιατί λες όταν ο άνθρωπος υπολογίζει ότι θα την πουλήσει 3 και πάει και του λέει 6. Σου λέει τώρα και να τα χάσω, άντε έχασα 150 ευρώ. Μπροστά σε αυτά που θα πάρω. Εγώ στο τηλέφωνο, μας τηλεφώνησε ο ίδιος έναν άνθρωπο που δούλευε σε μια τέτοια εταιρεία. Και μάλιστα που δούλευε σε διευθυντική θέση. Είναι ο κύριος Γιάννης. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Βαγγελάτη. Καλησπέρα και στο πάνελ όλο στους καλεσμένους σας. Είναι σωστές αυτές οι πληροφορίες που είπαμε μόλις? Δηλαδή δουλεύατε σε μια τέτοια εταιρεία? Ναι, εργαζόμουν σε μια τέτοια εταιρεία. Σε διευθυντική θέση? Ναι, ζητώ συγγνώμη για την αφέλειά μου βέβαια που εργάστηκα σε μια τέτοια εταιρεία σε διευθυντική θέση, αλλά λόγω υποχρεώσεων και ανάγκη για δουλειά υπέκυψα. Πόσο καιρό δουλέψατε σε διευθυντική θέση σε μια τέτοια εταιρεία? Επιτρέψτε μου να πω απάτη. Σε διαφημιστική εταιρεία, έτσι, γιατί δεν είναι μεσητική, εργάστηκα 2 μήνες. Πόσο? 2 μήνες. 2 μήνες. Συνολικά 4 στον όμιλο επιχειρήσεων. Ναι. Είναι όμιλος. Να ρωτήσω το εξής. Παίρνατε όντως αυτά τα 160 ευρώ για να πουλάτε μοτοσυκλέτες, σπίτια ή ό,τι άλλο, αφού ψαρεύατε? Και ιατρικά μηχανήματα, οτιδήποτε μπαίνει σε μια αγγελία, οτιδήποτε. Ψαρεύατε τα θύματά σας από αγγελίες? Πάντα. Πάντα. Πόσοι πέφτανε σε αυτή την παγίδα κάθε μέρα, κατά μέσο όρο? Κοιτάξτε να σας πω, την ημέρα αυτά τα συμβόλαια που λέγονται, έχετε φαντάζομαι τα έντυπα? Τα έχω, ναι. Ωραία. Την ημέρα θα πρέπει να ήταν γύρω στα 20 συμβόλαια. 20 μας λέτε εσείς? Εκ των οποίων, όχι τόσα περίπου ήταν την ημέρα, στη συγκεκριμένη εταιρεία, έτσι. Ναι. Εξ όσων γνώριζα εγώ δηλαδή. Από τα 20 συμβόλαια... Εκ των οποίων, σε ορισμένα εξέδιδε διάτριτες αποδείξεις. Σε άλλα δεν εξέδιδε κιόλας? Όχι, περίπου στο 10% εξέδιδε. Ζητάγατε λοιπόν τα 160 ευρώ. Στο 10% εξέδιδε αποδείξεις. Ζητάγατε τα 160 ευρώ. Ναι. Από τους 20 που έρχονταν κάθε μέρα, στους 2 μήνες που εσείς είχατε τη διευθυντική θέση στην εταιρεία, 20, αν βάλουμε 22 εργάσιμες, 2, 2, 4, 450 το μήνα, πρέπει εκεί πέρα να πέρασαν περίπου 800 άνθρωποι, ας πούμε, με 900. Εντάξει, εργάσιμες είναι περισσότερες, γιατί εργάζονται και Σάββατο. Μάλιστα. Ας πούμε λοιπόν ότι 1000 άνθρωποι μέσα σε 2 μήνες σας πλήρωσαν ο καθένας από 160 ευρώ μετρητά. Σωστό. Σε πόσους από αυτούς πουλήσατε κάτι? Σε κανέναν. Σε κανέναν. Δεν υπάρχει κανένας πελάτης. Είναι ασύλληπτη απάτη. Δεν ξέρω αν χωράει το μυαλό σας αυτό που μιλάμε. Να σας πω κάτι κύριε Βαγγελάτε, επειδή ακούω τον κύριο Ρεβίθη, ναι, του οποίου είμαι και μέλος, είναι προεδρός μου, είμαι μέλος του Συλλόγου Μεσητών Αστικών Συμβάσεων. Μάλιστα. Θα επικοινωνήσω αύριο μαζί του. Ναι. Το τηλέφωνο μου θα είναι και στη διάθεσή του αν θέλει να μιλήσουμε. Να κάνω μια ερώτηση κύριε Γιάννη. Όταν δουλεύατε σε αυτό το γραφείο, την εποχή που οι φοιτητές περνούσαν τις εισαγωγικές εξετάσεις. Θα τα ακούσετε τώρα. Βάζατε, όχι. Έχετε τέτοιο θέμα. Τώρα. Γιατί αυτό είναι το μεγάλο θέμα. Πριν κοιμηθεί. Με τη βοήθεια του κυρίου Γιάννη, λοιπόν. Με τη βοήθεια του κυρίου Γιάννη. Γίνεται μεγάλη απάτη. Ελάτε να ακούσετε στα βίντεο που θα μεταδοθούν τώρα το ότι υπάρχουν άλλες καταστάσεις για το χειμώνα και άλλες καταστάσεις για το καλοκαίρι. Είναι εξαιρετικά πράγματα αυτά τα οποία μένει κανείς άναυδος όταν τα ακούει από μέσα. Η εταιρεία λοιπόν που θα ακούσετε τώρα είναι άλλη εταιρεία. 4η στη σειρά. Πιάνουμε δουλειά λοιπόν σε ένα γραφείο που έχει πάλι την ίδια ταμπέλα, διαφημιστικές και άλλες επενδυτικές δραστηριότητες. Υπάρχει το συγκεκριμένο γνωστό παραμύθι. Οι 7, 8, 10 άνθρωποι, οι οποίοι ενδιαφέρονται, οι 10-15 μέρες και η σίγουρη πώληση. Και εδώ υπάρχει πάλι το manual. Δηλαδή, ο τρόπος με τον οποίο στείνεται η κομπίνα για να καταλάβετε ότι έχουν ξεφυτρώσει σαν τα μανιτάρια. Και αν αντιλαμβάνεστε ότι σε κάθε μια από αυτές περνάνε 20-30 άνθρωποι τη μέρα, σκεφτείτε τι τζίρος γίνεται. Δείτε λοιπόν το πρώτο μέρος της δουλειάς μας εκεί. Ναι, καλησπέρα. Παίρνω για την αγγελία που έχει για την καθομιά του Πατράτη. Τι εφράδια λόγου. Λέει, δεν κομπιάζει πουθενά.
Δεν είναι τυχαίος ο άνθρωπος που ακούμε τόση ώρα να προσπαθεί να πείσει τον πελάτη στην άλλη άκρη του τηλεφώνου. Είναι μεσίτης, αν και επισήμως δουλεύει σε διαφημιστική εταιρεία. Έχω άτομα που είναι πελάτες μου. Είναι εργοδοτές οι οποίοι πληρώνουν. Παρατηρήστε τώρα το περίεργο της υπόθεσης. Ακούσατε ήδη έναν υπάλληλο. Ακούστε και έναν δεύτερο. Έχω 7 με 8 άτομα πελάτες μου, αγοραστές, οι οποίοι πληρώνουν με τελικά. Ίδια ακριβώς διατύπωση. Το ίδιο ακριβώς ποιηματάκι λένε όλοι οι υπάλληλοι. Λες και το διαβάζουν, βρε παιδί μου. Έχω 7 άτομα που είναι πελάτες μου. Είναι εργοδοτές οι οποίοι πληρώνουν. Παρακολουθούμε τόση ώρα την συνάδελφο που βρίσκεται δίπλα μας. Δεν κομπιάζει πουθενά. Μιλάει και συνεχώς ξεφυλίζει ένα ντοσιέ. Τι διαβάζει άραγε, τις προσφορές των πελατών? Προσέξτε, το φυλάδιο αυτό δεν είναι τίποτα άλλο από το εγχειρίδιο του καλού μεσίτη. Τι σημαίνει αυτό? Ακούστε και διαβάστε ταυτόχρονα. Πολύ ωραία. Πολύ καλή τιμή και αποσκευές των αγοραστών που βλέπω. Ναι, είναι αυτό ακριβώς που θέλω να αγοράσω. Αυτό που λέει η υπάλληλος στο τηλέφωνο είναι αυτολεξί το κείμενο του φυλαδίου. Βλέπετε, οι υπεύθυνοι τα έχουν προβλέψει όλα σε αυτό το εγχειρίδιο. Αρχή της εταιρείας είναι η πίεση και η επιμονή. ΣΟΣ, εδώ χρειάζεται επιμονή, υπομονή, πειθό, σιγουριά, καλή χρειά στη φωνή. Και αφού ο πελάτης έχει πια αρχίσει να πείθεται, έρχονται τα πιο βαριά παραμύθια. Όλα τα έχουν προβλέψει οι άνθρωποι. Ακόμα και το πιο πιστικό επιχείρημα. Αλλά μόλις τον πείσουν, το μόνο που γίνεται δεν δεσμεύουμε το κινητό σας. Είναι να ποσό συμμετοχή στα ηλεκτρονικά εταιρεία για να το πουλήσει. Είναι για τις 150 ευρώ. Δεν πληρώνει τίποτα. Αυτό το γραφείο λοιπόν, που αυθαίρετα το έχουν ονομάσει διαφημιστικό, δεν είναι τίποτα άλλο από ένα μεσιτικό γραφείο μαϊμού. Έχουν τάχα πολλούς πελάτες που θέλουν να αγοράσουν το ακίνητο της συγκεκριμένης αγγελίας. Έχω κάποια άτομα που είναι πελάτες μου. Άμεσα, το πολύ μέσα σε 10 ημέρες. Με μόνο κόστος 150 ευρώ. Είναι να ποσό συμμετοχή στα ηλεκτρονικά εταιρεία για να το πουλήσει. Είναι για τις 150 ευρώ. Για αυτά τα 150 ευρώ γίνεται όλη αυτή η φασαρία. Αυτά τα 150 ευρώ θέλει η εταιρεία. Γιατί αν αναλογιστείτε πόσες αγγελίες υπάρχουν, 10 μόνο να καταφέρουν να κλείσουν ραντεβού είναι 1.500 ευρώ την ημέρα. Καλό μεροκάματο για κοπανιστό αέρα. Την ώρα του βίντεο έκανε ένα πολλαπλασιασμό ο συνεργάτης των αποδείξεων, ο Κώστας ο Λακαφώσης. Κύριε Γιάννη, μας ακούτε πάντα? Ακούω και θα ήθελα να σας πω για μια ανακρίβεια που ακούστηκε. Ναι. Τα 1.500 ευρώ που είπε η συνεργάτηδά σας, ναι, υπολείπονται κατά πολύ της πραγματικότητας. Αφήστε, κάναμε καινούργιο υπολογισμό τώρα, γιατί και εμείς χάσαμε λίγο τον μπούσουλα. Οφείλω να το παραδεχτώ. Με 20 πελάτες, όπως μας είπατε, τη μέρα, εάν δουλεύετε και τα Σάββατα, 26 μέρες... Είναι περίπου 3.000 ευρώ την ημέρα. Είναι 83.000 ευρώ το μήνα. Ναι, σωστά το λέτε. Αν το λέτε σωστά, αν το γραφείο κλείνει και ένα μήνα τον Αύγουστο, γιατί με τόση δουλειά που πάει και καλά να πάρουν και λίγο διακοπές. Δεν κλείνει καθόλου ούτε τον Αύγουστο. Μιλάμε για περίπου, χοντροκομμένα το λέω, 900.000 ευρώ το χρόνο. Περίπου εκείνα. 1 εκατομμύριο. Συνειδητοποιήστε τώρα ότι μιλάμε για εταιρείες οι οποίες βγάζουν 1 εκατομμύριο ευρώ το χρόνο. Αφορολόγητο. Σχεδόν αφορολόγητο, στο 90% του. Ξαναπείτε μας, κύριε Γιάννη, πόσα σπίτια πουλήσατε, δηλαδή πόσους ανθρώπους δεν κοροϊδέψατε? Κανέναν, δεν πουλήθηκε. Τους κοροϊδέψατε όλους? Κανένα σπίτι. Κοιτάξτε να σας πω, κύριε Βαγγελάτε. Όχι, εγώ να σας ρωτήσω κάτι, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι τώρα το παραδέχεστε, βοηθάτε στην αποκάλυψη, αλλά αισθάνεστε κάποιες τύψεις, δηλαδή θέλετε να πάτε να βοηθήσετε τουλάχιστον να μην ξαναγίνει αυτό το πράγμα? Γιατί συνεργήσατε και εσείς αυτή την απάτη, κύριε Γιάννη. Θα κοινωνήσω με τον κύριο Ρεβίθη αύριο. Θα πάμε στον εισαγγελέα μαζί δηλαδή αύριο. Είμαι και μέλος του Συλλόγου Μεσητών Αστικών Συμβάσεων
είναι πρόεδρος ο κύριος Ρεβίθης. Θα επικοινωνήσω αύριο μαζί του και θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν να κάνουμε για αυτή την εταιρεία, διότι να σας πω κάτι, σήμερα που κάνω αυτή τη δουλειά, βλέπω ότι αυτές οι εταιρείες δυσφημούν το επάγγελμα που κάνουν. Το δυσφημούν το επάγγελμα είναι το θέμα. Εδώ κοροϊδεύουν τον κόσμο. Και αυτό. Καταλυστεύουν τον κόσμο. Άλλο. Ακούστε, συμβαίνει και κάτι άλλο. Τι? Στην συγκεκριμένη εταιρεία εργάζονται περί τα 300 άτομα. Ναι. Ξέρετε πόσοι από αυτούς είναι στο ΙΚΑ? Πόσοι? 10. Μάλιστα. Οι υπόλοιποι ξέρετε πόσο πληρώνονται? Πόσο? Βάλτε ένα συνεργάτη μέσα να δείτε. Υπάρχει μια υπόσχεση για 450 ευρώ μηνιαίως. Ναι. Όταν περάσει ο μήνας όμως, ναι, και πάει κάποιος να πληρωθεί, πληρώνεται ανάλογα με την παραγωγή που έχει κάνει. Δηλαδή με πόσα 160 έχει πάρει. Περίπου το ποσοστό μπορεί να πάρει, όπως θα το ακούσετε, μην εκπλαγείτε, μπορεί κάποιος υπάλληλος να πάρει 30 ευρώ για ένα μήνα εργασίας. Σας ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ότι ο εισαγγελέας πρέπει να έχει αρκετή δουλειά αύριο. Θέλω να πάμε σε ένα βίντεο ακόμα πριν ολοκληρώσουμε, γιατί σε λίγο πια πρέπει να κλείσουμε. Είναι αυτό που σας έλεγα νωρίτερα. Σε άλλη εταιρεία λοιπόν που πληρώνονται τα 160 ευρώ, σε αυτή που είδατε, που πιάνουμε δουλειά, αρχίζουμε να δουλεύουμε καιρό και καταγράφουμε την υπόθεση από μέσα. Έρχεται λοιπόν ο δυσαρεστημένος πελάτης. Στην περίπτωση αυτή ο δυσαρεστημένος πελάτης είμαστε εμείς. Γιατί έχουμε αφήσει τους εαυτούς μας να πέσουν στην κομπίνα, έχουμε τον άνθρωπο μας που δουλεύει μέσα και τον άνθρωπό μας ο οποίος έχει υποδηθεί τον άνθρωπο που έχει το ακίνητο και είναι απ' έξω. Και έχουμε πληρώσει και τα 160 ευρώ. Παραγωγή, όπως έχω ξαναπεί, κοστίζει πολλά λεφτά στην τηλεόραση. Αφού λοιπόν έχουμε εξαπατηθεί, πάμε εκεί να ζητήσουμε το λόγο. Και να πούμε, θέλουμε να τη βρούμε την κυρία Τάδε που μας κορόιδεψε, να μας πει τι γίνεται και δεν μας έχει πουλήσει το ακίνητο. Και θα δείτε το παιχνίδι που περιγράφαμε. Η κυρία Τάδε είναι στο δίπλα δωμάτιο, κοροϊδεύει κάποιον που του μιλάει στο τηλέφωνο και του παίρνει 160 ευρώ και μας λένε, γιατί υπάρχει συγκεκριμένη οδηγία που κατά σύμπτωση την έχουν πει στο δικό μας άνθρωπο που δουλεύει μέσα, θα λες ότι είναι σε πόλεις. Όποτε και να έρχεται και όποιος και να έρχεται, αυτό θα λες. Έτσι λοιπόν, σε αυτή την εταιρεία καταντήσαμε ο άνθρωπός μας από μέσα και ο άνθρωπός μας απ' έξω να τσακώνονται. Τι βαρεθήκατε? Πάλιωσε και θέλετε να την πουλήσετε? Δεν ενδιαφέρεται κάποιος γνωστός σας και βάζετε αγγελίες στην εφημερίδα? Τότε είστε ένα από τα υποψήφια θύματα της διαφημιστικής εταιρείας της Οδού Λιωσίων. Αυτό που σας λέγαμε, το γνωστό παραμύθι και στους ιδιοκτήτες δικύκλων. Αρχικά λοιπόν τους λένε ότι δουλεύουν για αυτούς πριν από αυτούς. Ακούστε. Έτσι, να είναι και η εταιρεία κατοχυρωμένη. Πώς να το κάνουμε? Οι υπάλληλοι μπορεί να τύχουν σε κανέναν απατεώνα. Ας δώσει λοιπόν τα 150 ευρώ ως εγγύηση και στη συνέχεια... Τώρα, αν υποθέσουμε ότι κάποιος από τους πελάτες, ξέρετε, από αυτούς που έχουν δώσει τα 150, θελήσει να συναντήσει από κοντά τους ανθρώπους του μεσητικού παύλα διαφημιστικού γραφείου, τι γίνεται? Κάθε μέρα μαθαίνουμε. Και το σημερινό μάθημα λέει, αν μας αναζητήσει κάποιος δυσαρεστημένος πελάτης, εμείς μάλλον θα είμαστε σε πώληση. Βέβαια, άλλο να το ακούς και άλλο να το βλέπεις. Γι' αυτό θα πάμε κι εμείς ως θύματα της εταιρείας να ζητήσουμε την υπάλληλο που μας έπεισε. Σημαντική λεπτομέρεια. Οι υπάλληλες που θα ζητήσουμε είναι οι συνεργάτες μας. Να είμαστε λοιπόν. Ώρα να μπούμε στο γραφείο. Για να δούμε, θα μας αφήσουν να μιλήσουμε με την υπάλληλο που μας εξυπηρέτησε, τη συνεργάτηδά μας δηλαδή. Αφού βρέκα κάποια στιγμή την κυρία